εδώ στον Αλφα είμαστε συντονισμένοι. Το πάρτι του Σαββάτου, το μεγαλύτερο, το πιο ανατρεπτικό πάρτι της ελληνικής τηλεόρασης, είναι πάλι μαζί σας. Σάββατο βράδυ, σπίτι, ποτάκι, φαγητάκι, μας βλέπετε, περνάμε καλά μαζί σας και εσείς μαζί μας. Δίνουμε δωράρες και περνάω γρήγορα στο επόμενο ζευγάρι. Το επόμενο ζευγάρι, παιδιά, είναι φωτιά. Είναι ένα φλογερό comeback. Εκείνος έχει διαπρέψει σε πολλά αθλήματα και τα τελευταία χρόνια παίζει στα δάχτυλα το lifestyle ρεπορτάζ. Εκείνη είναι μια και μοναδική και επιστρέφει με πολύ κέφι στη σκηνή του jazz. Δεν θα πω άλλα γιατί θα καταλάβετε ποιοι είναι. Ρίξτε το βίντεο και πάμε να τους δούμε σκηνή. Από μικρή βιαζόμουν να μεγαλώσω. Ήξερα που θα έφτανα μια μέρα. Σαν να έβλεπα όλο τον κόσμο να με χειροκροτεί. Εγώ πάλι ονειρευόμουν ότι θα γίνω ο Έλληνας Πελέ. Βέβαια, τώρα που το σκέφτομαι, δεν υπήρχε άθλημα που δεν ήμουν καλός. Πώς τα έφερε η ζωή και έγινα δημοσιογράφος, δεν το ξέρω. Κάνε στην άκρη το μικρόφωνο σου, καλέ μου. Θα μιλήσω όταν θέλω να μιλήσω. Όχι, όχι. Εγώ σε όλη μου τη ζωή ήθελα να κάνουμε μία μεγάλη συνέντευξη. Πού, στο γεροκομείο? Κάνε μου ένα αφιέρωμα και θα έρθω. Σου έχω αντιπρόταση. Έχω να σου πω πως έχω μαθητεύσει δίπλα στον καλύτερο μάνατζερ της Ελλάδας. Μήπως ψάχνεις μάνατζερ? Δεν χρειάζομαι μάνατζερ, αγάπη μου. Έχω μάνατζερ. Εγώ ήρθα εδώ για να κάνω comeback. Δεν κατάλαβα ακόμα. Τι γυρεύεις δίπλα μου? Να γίνω αλήτη σου. Τραγουδάς. Με μεγάλη επιτυχία. Στο μπάνιο, στο αυτοκίνητό μου. Αμάν, το έχει η μοίρα μου σε αυτό το σοου. Τι? Τίποτα, θέλω να σου πω ένα μόνο πράγμα. Να είσαι πειθαρχημένος, γιατί αλλιώς θα μπει στη μαύρη λίστα, αγάπη μου. Ωχ, καλά θα πάει αυτό. Για πες μου τι ζητάς. Την πόρτα που έχει κλείσει μη χτυπάς. Μη μου λες πως τώρα μ' αγαπάς. Είναι αργά δυστυχώς. Είναι αργά. Είσαι μια συνήθεια που έχει πια πέρασει. Είσαι ένα λάθος τόσο μακρινό. Σου το ξαναλέω, σ' έχω πια ξεχάσει. Πάρε την καρδιά σου, κάτε στο καλό. Για πες μου τι ζητάς. Ό,τι φεύγει πίσω μη γυρνάς. Δεν με νοιάζει τώρα κι αν πονάς. Είναι αργά δυστυχώς. Είναι αργά. Είσαι μια συνήθεια που έχει πια πέρασει. Είσαι ένα λάθος τόσο μακρινό. Σου το ξαναλέω, σ' έχω πια ξεχάσει. Πάρε την καρδιά σου, κάντε στο καλό. Καλώς ήρθες, μωρό μου, στο τζαζ. Αγαπημένη μου, καλώς ήρθες στο καλύτερο comeback του Jazz The Two of Us. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας, καλησπέρα. Καλώς ήρθες, δεν στόχα. Καλώς σας βρήκα. Όταν τραγουδούσες, μπράβο. Έκανες το θαύμα πάλι σου. Πάλι το έκανες το θαύμα σου. Πόσο χαίρομαι που έχουμε, παιδιά, εδώ ξανά την Άντζελα Δημητρίου στο Jazz The Two of Us. Γεια σας. Σας αγαπάω πολύ και εδώ που βρίσκομαι, είμαι μόνο για τον Νίκο, παιδιά. Γιατί έχω ένα πρόγραμμα, ξέρεις εσύ, δεν χρειάζεται. Είσαι να το και πούμε. Για το Στέλιο. Και για το Στέλιο? Ναι. Πρώτα για σένα όμως. Αγάπη μου. Να τα. Μη ζηλεύεις, Βίκη. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Χαλάλη σου, χαλάλη σου. Α, ο Τζουζούκος σου είναι εδώ. Α, είδε το TikTok, είδες. Τα είδα όλα. Στέλιο μου, έχεις track. Το ξεπέρασα το τρακ, με βοήθησε πάρα πολύ η Άντζελα. Μα έχεις την Άντζελα Δημητρίου. Χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ. Είναι τεράστια τιμή που είμαι μαζί με την Άντζελα Δημητρίου, πραγματικά. Εντάξει, έχω δημιουργικό τρακ και άγχος, θα έλεγα. Άντζελα, θα μας οδηγήσει σε νέους δρόμους όταν τον μάθεις το Στέλιο. Πιστεύω ότι θα τον βοηθήσω πάρα πολύ, γιατί αξίζει. Εγώ σε βλέπω πιο καλά από ποτέ, στα καλύτερά σου. Ε?
Δεν είναι Δέσποινά μου η Άντζελα, μια φρέσκια άλλη Άντζελα. Υπέρλαμπρη, υπέρλαμπρη. Κάθε χρόνο και καλύτερη, απελευθερωμένη. Κούκλα. Υπέροχη Άντζελα. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι εδώ. Δεσποινάκι μου κι εγώ. Καλώς ήρθατε, καταρχάς. Καλώς σας βρήκαμε. Καλώς σας βρήκαμε. Πάρα πολύ ωραία η Άντζελα. Και Σέλιο, σε ξέρω τόσα χρόνια από τον Ηλία, Παύλα Ψινάκη. Είναι εδώ πέρα πίσω και τρέπεται. Πες το γιατί, ρε. Ανοίγεις. Ηλία, έλα εδώ. Μόνο Ηλίας. Έλα, ρε Ηλία. Φώναξε τον ένα λεπτό, να μας πει ένα λεπτό. Η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ντροπαλός. Ναι. Είναι. Ντρέπεται. Πούντος. Μην το πιέζεις, ρε παιδί, δεν θα έρθει ποτέ. Θα έρθει, καλέ, να πει ένα καλή επιτυχία μόνο. Δεν θα έρθει. Ας πει από πίσω. Ένα καλή επιτυχία, ένα καλή επιτυχία. Έλα, με μικρόφωνο. Με μικρόφωνο. Ένα καλή επιτυχία. Έκανες το λάθος να τον καλέσεις. Θα έρθονταν μόνο. πες μας ένα καλή επιτυχία. Τώρα είναι ντίβα. Καλή επιτυχία. Ορίστε, το είπε. Μια στιγμή, είπε και γαλλικά, όπως πάντα. Καλή επιτυχία. Στέλιο, τόσα χρόνια που σε ξέρω. Ξέρω ένα πολύ ευγενικό παιδί, ένα όμορφο παιδί, σιωπηλό παιδί. Πρώτη φορά ακούω τη φωνή σου και να μιλάς και να τραγουδάς. Πολύ ευχάριστη έκπληξη, γιατί πραγματικά τραγουδήσες μια χαρά. Ευχαριστώ. Μπράβο σου. Τραγουδούσα συνήθως στα μάξι και είπα λίγο να το βάλω προς τα έξω. Παιδί μου, εγώ εντυπωσιάζομαι και που συνεχίζεις να μιλάς. Δηλαδή. δεν του το είχα, παιδιά. Πραγματικά δεν του το είχα. Μπράβο σου. Καλώς ήρθατε. Σταμάτη. Καλώς σας βρήκαμε, λοιπόν. Καλώς ήρθες, Άντζελα. Σταμάτη μου. Έχεις γίνει μια συνήθεια. Πια για το σλάτσε του Οβάρη. Το ξέρω, το ξέρω. Ναι, ναι, και πολύ καλή συνήθεια. Και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είσαι πάλι εδώ. Πάρα εγώ πολύ. Προσωπικά χαίρομαι πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Στέλιο μου, δεν το περίμενα. Και εσύ, Σταύρωσέ με, δεν το περίμενα καθόλου. Είσαι πολύ καλός, άνετος πολύ. Τα λάθη ήταν ελάχιστα. Δηλαδή θα μπορούσε να τα κάνει και ένας τραγουδιστής. Είσαστε πολύ καλοί, έχεις πολύ καλή δασκάλα βέβαια, αλλά και εσύ ανταποκρίθηκες μια χαρά. Ευχαριστώ και πάρα πολύ. Η αλήθεια είναι ότι με βοήθησε πάρα πολύ στις πρόβες. Και όπως λέει και η Δέσποινα, μιλάς. Τελικά μιλάει αυτό το παιδί, Μπράβο. Μπράβο σας. Και τι. Ήταν μια πολύ καλή στιγμή. Καλησπέρα και από μένα. Άντζελα, είσαι εκθαμβωτική, κορίτσι μου. Καλώς ήρθες. Καλώς ήρθες. Ευχαριστώ, Κέτη μου. Καλώς ήρθες, Στέλιο. Καλησπέρα. Εγώ δεν... Έχουμε ξαναμιλήσει και εγώ δεν περίμενα ότι θα τραγουδούσες έτσι. Τη φωνή σου την έχω ξανακούσει. Γιατί για Σέρτιο Ιούγιο κουτσομπολεύαμε λίγο, αν θυμάσαι. Αλλά και εγώ δεν ήξερα ότι τραγουδάς έτσι καλά. Είσαι ωραίος, στρωτός, απλός, δεν έκανες λάθη. Ευχαριστώ πολύ. Μπράβο σου. Απλά εγώ θέλω να μάθω πώς περνάς στο γυροκομείο με τον υπέρτατο Ηλία Ψινάκη. Περνάω φανταστικά. Εντάξει, εσείς το ξέρετε καλύτερα. Εννοείται. Περνάμε φανταστικά. Παρ' όλα αυτά δεν κατάφερες να τον βγάλεις έξω. Όχι. Καλά, μην βιάζεστε. Ο Ηλίας όταν του πεις κάτι δεν το κάνει. Α, είναι κόντρα. Άμα του το λες, το κάνει. Είναι κόντρα. Εντάξει, την επόμενη φορά. Βίκυ, καλή επιτυχία. Πάρα πολύ χαρούμενη, πάρα πολύ χαρούμενη. Άντζελα. Αγάπη. Άντζελα που βγαίνεις, ρε Άντζελα, στη σκηνή. Κορίτσι. Και τη σαρώνεις, ρε παιδάκι μου, σαρώνεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι ξανά κοντά μας. Αχ, κι εγώ το ίδιο. Ξέρεις ότι εδώ σ' αγαπάμε όλοι πολύ, σε θαυμάζουμε. Θα βάλω τα πολύ δυνατά μου, γιατί ξέρετε ότι δεν είναι μόνο το τζαζ τώρα πια. Κάπου εμφανίζομαι. Πες και πρέπει καλέ, να... τι ντρέπεσαι. Στο Μπαρμπαρέλα μαζί με τον Δήμο Αναστασιάδη. Αχ, τι ωραία! Εξαιρετικό πρόγραμμα. Σάββατο. Και θα σας περιμένω κάποια στιγμή. Εννοείται. Θα δούμε τώρα πότε. Θα έρθουμε. Και εσάς. Ποιες μέρες είστε, Άντζελα? Τετάρτη Σάββατο. Εντάξει. Λοιπόν. Θα έρθουμε οπωσδήποτε. Στέλιο, εγώ δεν σε γνωρίζω όσο τα παιδιά εδώ που ακούω ότι λένε ότι είσαι σιωπηλός κτλ. Μ' άρεσες πολύ και είμαι σίγουρη ότι όσο φανταστικά περνάς με τον Ηλία στο γυροκομείο, τόσο, άλλο τόσο φανταστικά θα περάσεις και εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθες. Καλή διαδρομή λοιπόν στο Jazz The Two of Us. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε τον Θέλη και την Άντζελα, αλλά δεν θα την...